Την 66η επέτειο της Κουβανικής Επανάστασης, που φέτος συμπίπτει με τα 100 χρόνια γέννησης του μεγάλου Έλληνα μουσικοσυνθέτη Μίκη Θοδωράκη και κατά 172 χρόνια του μεγάλου ήρωα της ανεξαρτησίας της Κούβας, Χωσέ Μαρτί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και για την ανταπόκρισή σας. Μας τιμούν σήμερα με την παρουσία τους ο Δήμαρχος της Νέας Ιωνίας, κύριος Παναγιώτης Μανούρης, αντιπροσωπεία της Κουβανικής Πρεσβείας με επικεφαλής τον πρόξενο κύριο Ροϊλάν Ουίλσον Νάπολες. Δυστυχώς ο πρέσβης μας είναι άρρωστος με πυρετό και δεν μπόρεσε να παρευρεθεί. Ο πρέσβης της Μπολιβαριανής Δημοκρατίας της Βενεζουέλας, κύριος Φρέντι Φερνάντες Τόρες. Αν δεν κάνω λάθος, η συγγραφέας κυρία Βούλγαρη Αναστασία, με πλούσια συγγραφική δραστηριότητα, μεταξύ άλλων και μιας μουσικοθεατρικής παράστασης για το Μίκη Θοδωράκη με δικά της κείμενα. Και επίσης μήνυμα λάβαμε από την κυρία Μαργαρίτα Θεοδωράκη, η οποία δεν μπορεί να παρευρεθεί, αλλά μας εύχεται καλή επιτυχία στην εκδήλωσή μας. Ξεκινάμε δίνοντας το λόγο στον οικοδεσπότη μας, στον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Παναγιώτη Μανούρη, για να μας πει δύο λόγια. Καλώς ήρθατε στη φιλόξενη Νέα Ιωνία. Η απόψινή εκδήλωση είναι μια από τις πολύ καλές στιγμές για την πόλη μας. Σας καλωσορίζω, κύριε Πρεσβευτά, κύριε Πρόξενε, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Είναι τιμή που επιλέχθηκε η λαϊκή προσφυγομάνα, όπως λέμε, την πόλη μας, με τη μεγάλη ιστορία. Μια πόλη που βγήκε μέσα από το ξεριζωμό και αναπτύχθηκε σε αντίξωες συνθήκες. Πρόσφατα περάσαμε τα 100 χρόνια και αυτή η ιστορία έχει πλέον γίνει η ιστορία της πόλης μας. Η ιστορία των κατατρεγμένων, των διωγμένων, είναι η ιστορία αυτής της πόλης, της σύγχρονης Νέας Ιωνίας. Είναι τιμή μας να υποδεχόμαστε εδώ αυτή την εκδήλωση που αφορά την Κουβανέζικη Επανάσταση και τον υπέροχο Μίκη Θεοδωράκη, σύμβολο της Ελλάδας, αλλά και οικουμενικό Μίκη Θεοδωράκη. Δύο εμβληματικές προσωπικότητες παγκόσμιας εμβέλειας που σφράγισαν τον αιώνα που τελείωνε, τόσο ο Φιντέλ όσο και ο Μίκης, άφησαν ανεξίτηλο το αποτύπωμά τους, το οποίο και θα ζει αιώνια στις καρδιές εκατομμυρίων ανθρώπων. Με θαυμασμό λοιπόν αντιμετωπίζουμε το μικρό νησί, μερικά μίλια από τις ακτές του Μαϊάμι, που επιμένει επί 66 συναπτά έτη να ακολουθεί το δικό του δρόμο παρά τις αφόρητες πιέσεις της αμερικανικής υπερδύναμης. Όλοι ξέρουμε και καταλαβαίνουμε πως περνά δύσκολα αυτός ο ανυπότακτος λαός που κατάφερε υπό την καθοδήγηση του Φιντέλ και των Μπαρμπούδος να κερδίσει την εκτίμηση και το σεβασμό όλων των αδικημένων όλης της Ιφιλίου. Υποκλεινόμαστε στα επιτεύγματα που κατάφερε μέσα σε αυτά τα 66 χρόνια στο κοινωνικό κράτος και στις επιστήμες η χώρα της Καραϊβικής, που ήταν άλλοτε τόπος αναψυχής, αλλά και χώρος δράσης της μαφίας. Πολύ πιο προηγμένα πλούσια κράτη ζηλεύουν τις επιτυχίες αυτής της μικρής χώρας, της Κούβας, στην ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, στην υγεία, στην παιδεία, στην αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών, σε πολλούς άλλους τομείς χωρίς βοήθεια. Ενώνουμε λοιπόν τη φωνή μας για να αφαιθούν ελεύθεροι οι Κουβανοί και οι Κουβανές και οι Κουβανοί, να επιλέξουν το δικό του δρόμο χωρίς περιορισμούς, καταναγκασμούς, απειλές και εμπάργκο. Από τους πρώτους καλλιτέχνες πολιτικούς που στάθηκαν στο πλευρό της Κούβας, από τη γέννηση του νέου καθεστώτος, ήταν και ο Μίκης Θεοδωράκης, ο δικός μας Μίκης. Ο οικουμενικός συνθέτης της Ρωμιοσύνης οικοδόμησε στενούς δεσμούς φιλίας με τον ηγέτη της χώρας,
στο Φιντέλ από την πρώτη του συνάντηση το 1962. Ο ίδιος ο Μίκης μιλούσε με θαυμασμό για τον ηρωικό λαό και έκανε πάντα ιδιαίτερη αναφορά στη μεγάλη συναυλία που έδωσε το 1981 στην Αβάνα παρόντος του Φιντέλ. Λέγεται μάλιστα ότι ο κομμαντάντε δάκρυσε όταν άκουσε τη μελοποίηση του Κάντο Γενεράλ. Υπήρξε αλληλοσεβασμός και διανοητική άμυλα σε όλη τους τη ζωή. Όταν πέθανε ο Φιντέλ, ο Μίκης είπε χαρακτηριστικά ότι ήταν η μοναδική φορά που διαφώνησε μαζί του. Θεωρούμε ότι τόσο ο Φιντέλ όσο και ο Μίκης, αν μας βλέπουν από εκεί ψηλά, καπνίζοντας το πούρο τους, χαρακτηριστική εικόνα, θα σταματήσουν τις πολιτικές συζητήσεις για να παρακολουθήσουν όσα ενδιαφέροντα συμβαίνουν εδώ, στο συνεδριακό κέντρο της Νέας Ιωνίας. Και να είστε σίγουροι ότι θα είναι και αυτοί περήφανοι, όπως περήφανοι είμαστε και εμείς. Σας ευχαριστώ. Καλή ακρόαση. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δήμαρχο για το χαιρετισμό του και για το τόσο όμορφα λόγια και να δώσουμε το λόγο στον εκπρόσωπο του Πολιτιστικού Συλλόγου Χωσέ Μαρτί, τον Αλέκο Χαλβατζή.